Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Λιόπλε. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Κανάκη, τώρα αυτό για το μόνιμο αγωνίστη νομίζω ότι είναι λίγο άσχητη η ερώτηση. Τι να πω, είναι καλύτερη. Παρακαλώ, παραμείνω να γίνεται διάλογο, κύριε Δημόσιο. Όχι κύριε, η ερώτηση είναι ερώτηση, η απάντηση και μην η απάντηση. Και καταλαβαίνω και σε είπατε βαθμολογία, δεν παίρνει βαθμολογία κύριε. Μόνο στο εξωτερικό εισφέρει. Λοιπόν, ορίστε κύριε εάν έχετε τώρα προπαντηλημένος να διαταράξουν τις σχέσεις μας, εγώ έκανα συγκεκριμένη ερώτηση. Είναι ερώτηση κρίσεως. Θέλω να αξιολογηθεί η ποιότητα εργασίας του προσωπικού. Δεν θέλω να κρίνουμε το τα γράμμα, η ποιότητα του προσωπικού του Δήμου για τον Αντιδήμαρχο, εάν είναι θετικό ή αρνητικό αποτέλεσμα. Είναι αρμοδιότητα του Αντιδήμαρχου να απαντήσει, τέλος πάντων, συγγνώμη ερωτήματα. Όσον αφορά τη σχέση μας κύριε Λιόπλε, φαίνεται να είναι αγάπη. Ορίστε κύριε Αντιδήμαρχε. Από την πρώτη πόλη υπάρχουν άλλα ερωτήματα. Ο κύριος Ζαφέρης. Πρώτα απ' όλα καμία ερώτηση δεν είναι όλη η πολιτική σύμβουλη της Αθήνας να έχω ερωτήσεις, αν σας κρίνετε δεν θα τα απαντήσετε, δεν θα απαντήσετε. Λοιπόν, όταν λέει οικονομικής άποψης, έτσι είναι. Όσο και να έχει σκοπιμότητα το θέμα, θα πρέπει να έχετε κάνει μια διαδικασία, γιατί αν δεν έχει κάνει μια διαδικασία, δεν γίνεται η μελέτη σωστή. Για να τη φέρετε, άρα κάτι δεν συμβαίνει καλά με τις υπηρεσίες του Δήμου και ερχόμαστε να πάμε σε μια άλλη διαδικασία. Θα πρέπει να γνωρίζουμε επομένως ότι οι διαδικασίες που κάναμε με το Δήμο στοιχίζαν τόσο και θα πρέπει να ενημερωθεί και το Δημοτικό Συμβούλιο που ψηφίζει με απόλυτη πλειοψηφία και να γνωρίζει το Δημοτικό Συμβούλιο ποιες ήταν οι οικονομικές διαδικασίες. Γιατί εδώ πρέπει να φέρετε ένα πίνακα. Άρα για να φέρετε ένα πίνακα κάτι έχετε κάνει. Εκτός από το να έχετε βάλει έτσι και να μοιράσετε ένα ποσό. Έπρεπε λοιπόν από οικονομικής άποψης, όπως το λέτε και μέσα, να έπρεπε το Δημοτικό Συμβούλιο απόψε να γνωρίζει ότι αυτές οι εργασίες στα σχολεία, στις πλατείες και τα συγκεκριμένα στοιχίζαν στο Δήμο τόσο. Και επίσης, για να μην είναι έτσι στον αέρα αυτή η διαδικασία που μιλάτε για σχολικά κτίρια, πλατείες, κάτω δεξιά κλπ., θα πρέπει να συμπεριλάβετε ότι η μελέτη αυτή θα είναι για όλες τις πλατείες, για όλους τους δρόμους του πεζοδρόμια και για όλα τα σχολικά κτίρια της κάτω δεξιά και τις συγκεκριμένες αυτότητες. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να γνωρίζουμε αν θα κάνουν τα συγκεκριμένα ή αν θα τα κάνουν όλα. Αν θα δώσει την προσφορά του και ακόμα και το ίδιο ο εργολάβος που θα έρθει να δώσει ή όσοι έχουν εργολάβει να δώσει προσφορά, θα το γνωρίζουμε. Άρα πρώτα πρέπει να γνωρίζει το Δημοτικό Συμβούλιο και μετά να φτάσουμε στη διαδικασία να γνωρίζουν άλλοι. Επομένως, οι οικονομικές τοποθετήσεις και πληροφορίες του μέσα πρέπει να υπήρχαν. Οι αν δεν υπήρχαν, θα μπορούσαν να τις πείτε. Δηλαδή, ο κ. Κανάκης θα συντάξει μια εισήγηση, η οποία θα έπρεπε μαζί με την οικονομική υπηρεσία να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο και να γνωρίζουμε τι συμβαίνει με τα οικονομικά και πάμε σε ένα εργολάβο. Το ερώτημα. Είπα ότι σε αυτή τη διαδικασία αυτών έπρεπε να έχει θεωρία του. Γιατί δεν ήρθε επομένως αυτή για να γνωρίζει το Δημοτικό Συμβούλιο και πάμε σε αυτή τη διαδικασία του εργολήπτη χωρίς να γνωρίζει τα οικονομικά. Ευχαριστούμε κύριε Ζαφέρη. Από την Ενεργή Πολιτεία, ο κ. Βαμβακάς, ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση που θα θέλω να κάνω και κινδύνευα να παρεξηγηθώ ήταν αυτή που απάντησε και ο κ. Κανάκης ότι η συνέστηση και η εισηγήση αυτή ο ίδιος γιατί θα έδινε τα συγχαρητήρια στον κ. Τσάτση. Η δεύτερη ερώτηση που θέλω να κάνω είναι ότι από αυτά που διάβασε ο κ. Μαυρογιάννης προκύπτει με απόλυτη σαφήνεια ότι θα πρέπει ακριβώς να καθοριστεί η αναγκαιότητα του αυτές οι εργασίες να δοθούν και συγκεκριμένο λόγο ακριβώς επειδή δεν μπορούν να εκτελεστούν από το υπάρχον προσωπικό ή από τις υπηρεσίες του Δήμου. Ποιες είναι αυτές οι εργασίες που δεν μπορούν να εκτελεστούν, ποιο είναι αυτό το εξειδικευμένο προσωπικό που δεν έχει ο Δήμος και θα το έχει ο εργολάβος και ποιο είναι το κόστος ακριβώς των εργασιών σήμερα των συγκεκριμένων από την πλευρά του Δήμου και θα είναι μικρότερο αυτό το κόστος όταν δοθούν αυτές τις εργασίες εργολάβων. Οι ερωτήσεις λοιπόν είναι σαφείς και θα ήθελα με σαφήνεια να απαντηθούν. Ποιες ακριβώς εργασίες δεν μπορούν να εκτελεστούν. Δεύτερο,
Τι αφορά το εξειδικευμένο προσωπικό που δεν έχει ο Δήμος. Τρίτον, ποιο είναι το κόστος των εργασιών αυτών που θα δοθούν στον εργολάβο και το οποίο κόστος αυτό θα είναι μικρότερο στον εργολάβο από ό,τι είναι σήμερα στο Δήμο. Αυτά είναι τρία ερωτήματα που θα θέτει ως προϋποθέσεις ο συγκεκριμένος νόμος. Αυτά πρέπει να απαντηθούν για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για τη σκοπιμότητα του συγκεκριμένου. Αλλιώς τα υπόλοιπα είναι εκθέσεις ιδεών και επίσης μάλιστα και σε μερικά σημεία θα ήθελα να είναι πολύ ενδιαφέρον όταν λέγεται ότι ο Δήμος Ελευσίνας δεδομένου και της ύπαρξης και λειτουργίας στην περιοχή ορισμένων εκ των μεγαλύτερων βιομηχανιών της Ελλάδας επιβαρύνει καθημερινά με επιπρόσθετο μεγάλο όγκο απορριμμάτων, η ταυτόχρονη δραστηριοποίηση της βιομηχανίας σημαίνει των δηληστηρίων και της μερκοϊστοριοκλαστικής ζώνης προκαλεί συνεχή ρήπανση. Θα ήθελα με απόλυτη σαφήνεια να μας ενημερώσετε ποια είναι αυτά που προκαλούν αυτή τη ρήπανση, ποιος είναι αυτός ο όγκος του ρηπαντικού φορτίου που σήμερα καλύπτουν οι υπηρεσίες του Δήμου ή που δεν καλύπτουν σήμερα οι υπηρεσίες του Δήμου. Αλλιώς σε διαφορετική περίπτωση μιλάμε για ένα φαντασιακό επίπεδο, καλές εκθέσεις ιδεών, αλλά θυμίζουν πολλές φορές αντιγραφή όταν πρόκειται όπως τα λυσάρια που παίρνουν όλοι οι μαθητές να έχουμε την ίδια έκθεση. Ευχαριστώ πολύ. Ακούστε. Να πηγαίνουμε προς πίσω. Έχει ζήσει ο κύριος Μαρακίδης, έχει σειρά ο κύριος Βαρδαβάκης. Ωραία. Ερώτημα. Αφού τελειώσει ο κύριος Βαρδαβάκης, θα κάνει ο κύριος Παπαδόπουλος. Εγώ πήγαινα ένα συνδυασμό. Εσείς είπατε όλοι μαζί. Κάτσε τώρα λιγάκι. Θα τους ερωτήσετε συγκεκριμένα. Κοιτάξτε, είστε κι εσείς τόσο συγκεκριμένος που το κάνετε απόλυτα. Όχι όμως εσείς το κάνετε απόλυτα, το ίδιο θα πάτε στο γιο. Αλλά μην περιμένετε τις απαντήσεις που θέλετε. Απαντήσεις θα πάτε αυτό που δεν θα ρωτήσει. Ωραία. Λοιπόν, μην το βάλετε εντελώς απόλυτα. Και πήρω στους ερώτηση. Κύριε Βαρδαβάκη, προηγήστε ερωτήματα. Ορίστε. Τρεις ερωτήσεις. Δεν θα αντέξω τον πειρασμό και θα ρωτήσω. Τι εξειδικευμένα προσόντα έπρεπε να έχουν και δεν έχουν αυτοί που αναλαμβάνονται με προσωρινές συμβάσεις για να απασχοληθούν στον τομέα της καθαριότητας, γιατί τους διαφέρει αυτό ειλικρινά. Δεν είναι δημόσιος υπάλληλος, είναι ύψιλον υποχρεωτικής εκπαίδευσης. Ένα πολύ μεγάλο μέρος του καθαριότητας. Δεύτερο, το κύριο οικονομικό πλεονέκτημα από άποψη καπιταλιστικής οικονομίας που θα έχει ως σχέση κόστους ο ανάδοχος, θα είναι ότι θα έχει πολύ σφινό εργατικό δυναμικό, θα έχει εργαζόμενους κακοπληρωμένους και ό,τι ξέρουμε. Γιατί ενώ μπήκαν όλα τα άλλα πλεονεκτήματα, που για μας δεν είναι πλεονεκτήματα της σύμβασης, δηλαδή το χαμηλότερο κόστος προμήθειας υλικών, αυτό που πραγματικά είναι το πλεονέκτημα για το οποίο τους επιλέγετε, δεν τολμήσατε να το βάλετε στην εισήγηση. Ότι το πλεονέκτημα του αναδόχου δεν είναι τα φθηνά υλικά, είναι φθηνή εργάτη. Τρίτο ερώτημα και σημαντικότερο. Αφού είναι αυτή η κατάσταση με τις ελλείψεις προσωπικού του Δήμου, θα περιμέναμε αν μη τι άλλο μια ενημέρωση. Και αυτό δεν είναι πρόβλημα της τελευταίας εβδομάδας, φαντάζομαι. Μια ενημέρωση σε τι ενέργειες, πρωτοβουλίες, παρεμβάσεις, κινητοποιήσεις, υπομνήματα έχει προβεί η Δημοτική Αρχή και προς την προηγούμενη, αλλά να πούμε στην καινούργια κυβέρνηση, για να εξασφαλίσει το αναγκαίο προσωπικό του Δήμου, ώστε να μην φτάσουμε στη σημερινή κατάσταση. Στην έκθεση δεν υπάρχει καμία. Προφανώς είναι συνειδητή επιλογή και όχι έκθεση ιδεών. Επιτρέψτε μου κύριε Παπακά να σας απαντήσω. Συνειδητή επιλογή λοιπόν. Και κλείνω με αυτό. Θα ήθελα ενδιαφέρον να δούμε και τα προηγούμενα χρόνια, που δεν υπήρχαν περιορισμός στις προσλήψεις, δεν υπήρχαν, το μνημόνιο της έφερε πόσες προσλήψεις μόνιμων έγιναν. Και το τελευταίο, γιατί πάτε 3-5. Κανείς δεν ξέρει ποια θα είναι η κατάσταση στην Ελλάδα σε ένα χρόνο. Μπορεί η σημερινή αριστερό-δεξιό τέτοια κυβέρνηση να καταργήσει, λέω εγώ,
κάθε περιορισμό της προσλήψης και να γίνουν βασικές προσλήψεις μονίμων. Γιατί από τώρα θέλετε να εξασφαλίσετε τα κέρδη αυτινού που θα αναλάβει τη σύμβαση δίνοντάς του τριετές συμβόλαιο? Πώς προδικάζετε την εξέλιξη, αν μη τι άλλο, ως των οικονομικών του Δήμου, της κατάστασης της Ελλάδας? Σε ένα χρόνο μπορεί να είναι μια άλλη κυβέρνηση, λέω εγώ, ή η ίδια που να πει προσλάβετε κόσμο. Έξω συμβασιούχους που θέλετε εσείς. Τόσο πολύ χρειαστεί να εξασφαλίσετε εξ των ανάπτων. Τελειώνω. Ευχαριστούμε κύριε Παναγάκη. Ο κύριος Νόμος. Η υπόσχεση της Δημοτικής Αρχής ήταν ότι η Λευσίνα πρέπει να γίνει καθαρότερη πόλη. Μάλλον με τη Δημοτική Αρχή θα προσπαθήσει η Λευσίνα να γίνει καθαρότερη πόλη σε όλη την Ελλάδα. Αυτό διακηρύχθηκε εκ μέρους του Δημάρχου στην Ορκομοσία των Δημοτικών Συμβούλων και του Δημοτικού Συμβουλίου και της Δημοτικής Αρχής. Είναι σαφές ότι αποτιμούμε θετικά την προσπάθεια που κάνουν οι εργαζόμενοι, απαντώντας στον κύριο Γιώργο. Όπως αποτιμούμε θετικά, όχι όλους, γιατί ποτέ δεν είναι όλοι το ίδιο, δεν προσπαθούν όλοι το ίδιο, και την προσπάθεια που κάνει η δημιουργήτηση και ο κανονίστης. Είναι σαφές όμως ότι στις σημερινές συνθήκες το προσωπικό του Δήμου δεν φτάνει, δεν υπάρχει. Αυτό δεν το λέμε εμείς, το λένε οι εργαζόμενοι. Όποιος κάνει τον κόπο να μιλήσει μαζί του, να συζητήσει μαζί του, το αντιλαμβάνει. Σήμερα επί της ουσίας η καθαριότητα έχει αποψηλωθεί. Περιμένουμε πότε θα υπάρχει το πεντάμινο πρόγραμμα του ΟΑΕ ή πότε θα υπάρχουν τα 8. Και ανάμεσα στα δίμηνα και στα 8 μεσολαβεί ένα μεγάλο χρονικό διάστημα όπου η καθαριότητα στην πόλη υποβαθμίζεται. Αυτός είναι και ο λόγος που η σύμβαση που εμείς θέλουμε να συνάψουμε με τον ανάδοχο είναι τριετής. Αν αλλάξουν οι συνθήκες, θα το συζητήσουμε. Εδώ είναι. Και θα το συζητήσουμε. Όπως θέλουμε ο χαρακτήρας της καθαριότητας στην πόλη να πάρει ένα μόνιμο χαρακτήρα. Να πάρει ένα απολύτως μόνιμο χαρακτήρα. Αυτό θέλουμε. Μέχρι τώρα, και είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση, κάθε προσπάθεια να υπάρξει ένας άλλος τρόπος διαχείρισης δίπλα στον ηλισίοντα ερμηνευόταν από την αντιπολίτευση ότι εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε ανθρώπους, ότι επί της ουσίας ότι εμείς ανοίγουμε κάποιες κερκόπορτες που ποτέ δεν υπήρξαν. Θέλω να σας πω ότι από το 2005 και ύστερα έχουμε εργολάβους στους κήπους, το γνωρίζετε. Θέλω να σας πω ότι την τεχνική υπηρεσία τη στηρίζουν οι ιδιώτες, άνθρωποι με τους οποίους εμείς κάνουμε συμβάσεις πιο εξειδικευμένο προσωπικό, το γραφείο κτλ. Επί της ουσίας δηλαδή, οι προσπάθειες που έχει κάνει όλο το διάστημα η Δημοτική Αρχή είναι να προσπαθήσει να αναβαθμίσει το τομέα της καθαριότητας. Καταλαβαίνετε όμως, και εδώ θέλω να κάνω ένα απολογισμό. Ξέρετε ότι εμείς συζητάμε με τους αρχικούς και θέλω να πω ότι εσείς μη στέκεστε στο εξειδικευμένο. Και δείτε τη μεγάλη εικόνα. Ο οδοκαθαριστής μόνιμος δεν υπάρχει στη γειτονιά του κ. Μουρατίδη. Περνάει που και που η Σούπα. Ο οδοκαθαριστής μόνιμος δεν υπάρχει στους δρόμους Πέριξ του 1 του Δημοτικού. Ο οδοκαθαριστής μόνιμος δεν υπάρχει σε μια σειρά άλλες πλατείες ή σε άλλους χώρους. Όπως επίσης και το σύνολο ή αρκετοί από τους συλλόγους ουρανών και κηδεμόνων διαμαρτύρονται για την πλημμυρή καθαριότητα η οποία γίνεται, όχι γιατί δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους οι καθαρίστριες, αλλά λόγω των συμβάσεων των τετράωρων ή λόγω του ότι μια τετράωρη, κυρίως αυτό καθαρίστρια, όσο καλά και να κάνει τη δουλειά της, δεν μπορεί να καθαρίσει ένα σχολείο σαν και αυτό που πηγαίνει ο γιος μου με 300 παιδιά. Και το θέμα είναι αυτά θα τα λύσουμε, τα προβλήματα. Αν πούμε ότι θα τα λύσουμε, πρέπει να βρούμε τους τρόπους που έχουμε. Το ένα μας τον εξήγησε ο κ. Βαρδαβάκης είναι να κάνουμε στην αριστερή διακυβέρνηση πορείες κτλ. Για να φέρει προσωπικό. Εμείς το κάνουμε αυτό σε καμία κυβέρνηση. Για να είμαστε σαφείς. Ούτε σε αυτή, ούτε στις προηγούμενες. Για τον απλούστατο λόγο, ναι, για τον απλούστατο λόγο ότι γνωρίζαμε ότι ούτε στις επόμενες. Για να εξηγήσουμε τον λόγο. Για τον απλούστατο λόγο ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δίνονται εργαλεία για να λύσει το πρόβλημα. Εάν δεν δίνονταν εργαλεία, θα το συζητούσαμε.
Σήμερα δίνονται εργαλεία για να λυθεί το πρόβλημα της καθαριότητας. Άρα λοιπόν αυτό πρωτίστως πρέπει να ενδιαφέρει μια αυτόνομη και ανεξάρτητη δημοτική αρχή. Και μια δημοτική αρχή που θέλει να παράξει έργο. Εάν της δίνει ο νόμος στα περιθώρια, να λύσει το πρόβλημα. Δεν το λύνουμε το πρόβλημα. Δεύτερον, το λύνουμε σε βάθος χρόνου. Και τρίτον, είμαστε συνεπείς τόσο στις προεκλογικές μας διακήρυξεις, όσο επίσης και στα αιτήματα των κατοίκων και των ενεργών πολιτών που ζητούν και θέλουν η καθαριότητα να περάσει την Αθήνα σε ένα άλλο επίπεδο. Δεν συγκρινόμαστε με τον Πύργο και την Τρίπολη. Ή με τη μεγάλη πλειοψηφία των πόλεων όπου από την Παρασκευή και ύστερα δεν σηκώνονται οι κάδοι ανακύκλωσης ή κάτι των δημόσιων. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Θέλουμε η Ελευσίνα να κάνει και νομίζω ότι είναι φιλοδοξία και δεν πρέπει να το στερήσει αυτό η δημοτική αρχή. Πρέπει μάλλον η αντιπολίτευση ή η μειοψηφία. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον την ενεργή συμμετοχή σας για να δείτε ότι η πόλη θα αλλάξει μορφή. Γιατί το πρώτο καθήκον της κάθε δημοτικής αρχής είναι να έχει καθαρούς τους δρόμους, τις πλατείες, τα σχολεία και όλους τους δημόσιους χώρους. Αυτό λοιπόν εμείς προσπαθούμε να κάνουμε. Ευχαριστούμε τον κύριο. Υπάρχουν να ακούσουμε δύο ερωτήσεις ακόμα. Ναι, όχι κύριε Αντίνα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το πρόβλημα δεν είναι με τους εργαζόμενους που δεν κάνουν καλά τη δουλειά. Το πρόβλημα είναι αριθμητικό. Θα ακούσουμε τον οργανισμό και βλέπω ότι για την καθαριότητα γύρω στα 95 άτομα. Αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στα 50. Οπότε υπάρχει ένα κενό γύρω στα 50 άτομα. Οι ανάγκες είναι αυξημένες, δεν γίνεται. Δηλαδή πρέπει να καταγγελθούν τελείως τα 8. Υπήρχαν σημεία που δεν προλάβουμε καν να πάμε να καθαρίσουμε. Πώς θέλουμε μία λύση μόνιμη, ώστε να έρθει κόσμος και να πρέπει να δουλέψει και να καθαριστεί η πόλη. Εμείς είμαστε εδώ τώρα, είμαστε για να είναι η πόλη καθαρή και να λειτουργεί. Ο κύριος Παπαδόπουλος, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Επειδή ακριβώς συζητάμε τη σκοπιμότητα του θέματος, θεωρώ ότι η πρώτη ερώτηση που πρέπει να απαντηθεί από τον κάθε Δημοτικό Σύμβουλο ξεχωριστά είναι εάν ικανοποιείται από τη σημερινή κατάσταση της καθαριότητας των χώρων με τους οποίους συζητάμε. Αν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι κρίνουν ότι δεν είναι ικανοποιητική η κατάσταση, τότε θα πρέπει να δούμε πώς αυτό το πράγμα μπορεί να αλλάξει. Η πρόταση της Δημοτικής Αρχής είναι μία πρόταση. Η πρόταση του κ. Βαρδανοβάκη είναι μία άλλη πρόταση. Τρίτη πρόταση από τους άλλους διαφορούντες υπάρχει. Ερωτήσεις κάνω. Κύριε Παπαγάπη. Δεν θέλω να σου ρωτάω. Για να το ρωτάω τον κανάλι. Κύριε Παπαγάπη, μπορείτε να παρακολουθεί το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν βλέπετε πώς περιφέρεστε. Γι' αυτό δεν καταγράφω. Κύριε Ψώνη, έχετε ερώτημα. Κάνει ο κύριος Παπαδόπουλος. Κύριε συνάδελφοι, γενικότερα, υπάρχουν άλλες ερωτήσεις είτε από τους Δημοτικούς Συμβούλους, είτε από το Ακροατήριο, είτε το Σωματείο, είτε τους Πανελληνιστικούς. Ερώτημα, κύριε συνάδελφοι. Ο κύριος Ανδρώνης, ερώτημα. Ερώτημα, ορίστε. Θέλω να πω αναμάρτηση στο θέμα και θέλω να ρωτήσω γενικά όλους. Θέλουμε να έχουμε μια καθαρή πόλη ή όχι. Το προσωπικό είναι λίγο και προσωπικό οι προσπάθειες που κάνουν είναι αρκετές. Όμως δεν μπορούμε να τους αποδεκατήσουμε. Ο κόσμος απαιτεί περισσότερη καθαριότητα και ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, γιατί υπάρχουν πιο πολλά προβλήματα, πιο σοβαρά προβλήματα. Ο κάθε δημότης που πληρώνει, και πιστεύω ότι ξέρουμε όλοι, πληρώνει και έχει απαιτήσεις. Πιστεύω ότι για να φτάσουμε να καλύψουμε τις απαιτήσεις του κάθε δημότη, πρέπει να μπορούμε σε αυτό το πράγμα και να μπορέσουμε να προλάβουμε τον κόσμο που πρέπει με όριο του δυνατού, είτε οχτάμινα, είτε 3 χρόνια, είτε οτιδήποτε, ώστε να μπορέσουμε να καλυτερεύσουμε και τις βελτιώσεις των εργατών που είμαστε εδώ πέρα και των πολιτών. Αυτό είναι το ευχαριστώ. Γράψτε ερώτημα. Είναι ουσιαστικό, αλλά φαντάζομαι ότι όλους τους αποδετές τους
Αν θέλουμε μια καθαρότητα λοιπόν, αυτό είναι ο λόγος. Λοιπόν, ορίστε κύριε Δημάρχη. Να θέλω να πω, γιατί. Ορίστε. Και ο κύριος Παπακάρος και ο κύριος Παπακάρος στην αρχή για το σημείο που λένε για τις βιομηχανίες και για τη ρήμανση και αυτά. Δηλαδή, ρήμανση δεν είναι ότι μιλάμε μόνο για τις βιομηχανίες, υπάρχει και μεγάλη κίνηση αυτοκινήτων που γίνεται προς και από τις βιομηχανίες. Οπότε και από εκεί αυτό είναι πιο πολύ που λέμε στην διοίκησή μας. Υπάρχει πιο πολλοί κόσμοι, ιδιαίτερα μέσα στην πόλη. Λοιπόν, αλλά τα ερωτήματα θεωρείται ότι απαντήθηκαν. δεν υπάρχουν άλλα ερωτήματα. Ποιες ακριβές εργασίες δεν μπορούν να εκτελεστούν. Κύριε Παπακά, Το εξειδικευμένο κύριε Παπακά, παρακαλώ, δεν καταγράφω. Θέλετε να κάνουμε διάλογο. Κύριε Παπακά, γιατί μας άκανε να μην πω τίποτα. Μα με τα λεπτά και εσείς εκεί να μιλάτε. Λοιπόν, υπάρχει κανονισμός εδώ. Και το σέβεται ή δεν υπάρχει. Εάν υπάρχει, απαντήστε λοιπόν. Εγώ να απαντήσω. Κύριε μου, είσαι καλά. Εγώ. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Υπάρχουν άλλες απαντήσεις. Κύριε συνάδελφοι, θα πω να σας τοποθετήσω. Η πρόεδρος, δεν ξέρω αν το σώμα επιτρέπει, να πάρει πρώτο το λόγο η πρόεδρος, μάλλον να πάρει το λόγο το ακροατήριο πριν από τους δημοτικούς συμβούλους. Και από τούτου, παρελθουμένως της πρόεδρου του σωματείου, πρώην η πρόεδρος. Ευχαριστώ κυρία Αδάμ. Κυρία Αδάμ, ελάτε εδώ. Μικρόφωνο δεν έχουμε εκεί. Πάρε μια καρέκλα και καθίστε εδώ. Τι να σας πω, μα θα ρωτάτε με ένα λόγο. 3 λεπτά κυρία Αδάμ. Αδάμ Πόμπρελε, πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων των Δήμων Ελευσίνας, Αστροπούς και Μάνρης Ιδηλίας. Λοιπόν, εδώ πρόκειται για μια καραβινάτη ιδιωτικοποίηση, η οποία κατά τη γνώμη μας ελοχεύει αρκετούς κινδύνους. Πρώτος κίνδυνος. Κινδυνεύουν οι θέσεις των εργαζομένων, των μονίμων και των αορίστων. Διότι και τα μνημόνια υπάρχουν και οι εφαρμοστικοί νόμοι υπάρχουν που μιλούν για μείωση των δημοσίων παρήχων. Από τη στιγμή που κάνουν τους εργαζόμενους να μην έχουν αντικείμενο εργασία, πολύ εύκολα άνθρωποι μπορούν και να παρουσιαστούν. Δεύτερος ο δεύτερος κίνδυνος είναι ο κίνδυνος της ποιότητας των υπηρεσιών που θα παράγονται με αυτόν τον τρόπο που θέλετε να κάνετε, με την ιδιωτικοποίηση και τις εργολαβίες. Έχουμε το παράδειγμα, όπως είπε ο Δήμαρχος, εδώ και χρόνια με τους κήπους. Τι κάνουν οι εργολάβοι στους κήπους, κάνουν το τι κάνουν και πάνε στα συνεργεία τα δικά μας, αυτοί που έχουν μείνει στους κήπους, οι μόνιμοι δηλαδή, και μαζεύουν την τσαπατοβουλιά που κάνουν στα συνεργεία. Αυτό γίνεται τώρα. Και το τελευταίο και πολύ σοβαρό όμως αριθμό μας είναι ότι με αυτόν τον τρόπο το κόστος είναι πολύ μεγαλύτερο και επειδή είναι και ανταποδοτική η καθαριότητα, θα αναγκαστούμε να καταφύγει ο Δήμος σε χαράξια, τα οποία θα πληρώσει ο κοσμάκης. Για αυτούς τους λόγους είμαστε αντίθετοι και ζητάμε από το Δημοτικό Συμβούλιο να μην προχωρήσει την ιδιωτικοποίηση της καθαριότητας και μάλιστα μεγάλης μέρος. Δηλαδή τι μένει, μένει μετά μόνο η αποκομιδή στην ουσία και να βρει τρόπους να διεκδικήσει μόνιμο προσωπικό ώστε να μπορεί να λύσει το ζήτημα αυτό. Υπάρχει το πρόβλημα δηλαδή της έλλειψης προσωπικού που έχει. Ευχαριστούμε κυρία Αδάμ. Ο κύριος Δημάρχος Πολοβόλης. Η πρόεδρος του Σωματείου έθεσε 3 ερωτήματα, θα απαντήσω στα 3. Το πρώτο είναι ότι οι μόνιμοι εργαζόμενοι, ότι κινδυνεύουν οι εργαζόμενοι τα μνημόνια είναι εντάξει. Ότι κινδυνεύουν οι εργαζόμενοι γιατί σταματάει να υπάρχει αντικείμενο εργασία για αυτούς.
Αυτό δεν ισχύει σε καμία περίπτωση. Οι εργαζόμενοι που θα δουλεύουν με τον ανάδοχο δεν θα πληρώνουν τις θέσεις, δεν θα συμπληρώνουν τις θέσεις άλλων, θα έχουν άλλους τομείς οι οποίοι αυτή τη στιγμή, τους οποίους αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να καθαρίσει το μόνιμο προσωπικό. Το δεύτερο είναι ότι για την ποιότητα των υπηρεσιών, εδώ είναι ερωτηματικό, εμείς δεσμευόμαστε ότι η ποιότητα των υπηρεσιών θα είναι η ίδια ακριβώς με την ποιότητα εργασίας που κάνει η μόνιμη. Δεύτερον, αυτό δεν ξέρετε τι πρέπει να κάνει. Δεν ξέρω, ξέρετε εσείς, πολύ πολύ. Και θα ήθελα να πω ότι εγώ από τον υπεύθυνο τον τύπο, τον κύριο Κουρβούλη, δεν έχω αυτή την ενημέρωση που μου λέει η πρόεδρος. Ίσα ίσα γνωρίζω ότι συνεννοείται με τους εργολάβους των τύπων και ο ένας σε πολλές περιπτώσεις όταν δεν μπορεί συμπληρώνει τον άλλον. Αυτό γνωρίζω. Και το τρίτο που θα ήθελα να πω είναι ότι εξαιτίας αυτών του παραπάνω προσωπικού που παίρνουμε θα υπάρξουν επιπλέον χαράσια. Θα ήθελα να πω ότι αυτό είναι ένα επιχείρημα που έχει υποθεί πολλάκις, δεν έχει γίνει ποτέ. Σας θυμίζω ότι εμείς έχουμε υπογράψει σύμβαση με εργολάβους, σύμβαση με κοινωνικό συνεταιρισμό, σύμβαση με διάφορες άλλες μορφές και τα δημοτικά τέλη στην Εμευσίνα παραμένουν στα ίδια επίπεδα εδώ και 5-6 χρόνια. Σας ευχαριστώ. Να συμπληρώσω κάτι. Στο οποίο δεν αναφέρθηκε αφορά την καταρρεύση, θέλω να το πω. Από το 2009 υπάρχει μέσω του ΑΣΕΦ μια διαδικασία πρόσληψης 52 εργαζομένων και ακόμα δεν έχουν απελευθερωθεί αυτές τις προσλήψεις μέχρι το 20. Απλά έτσι για την ιστορία. Λοιπόν, αν τοποθετήσει από το ακροατήριο από συλλόγους η κυρία Βαρουθίδου, έτσι. Ευχαριστούμε. Υπενθύμηση από άλλους επόμενα ότι γιορτάζει η κυρία Βαρουθίδου, να της ευχηθούμε χρόνια πολλά. Φαντάζομαι ότι το κουτί με τα γιγάνα στο γραφείο του Πράγματος να περάσει να βάλει μετά. Πολύ γρήγορα. Και η κυρία Σκαντάλη, γεια σας, είναι. Χρόνια πολλά. Από όλους. Κυρία Βαρουθίδου. Ειρήνη Βαρουθίδου, πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων Δήμου Ελευθερίνος. Είμαστε δίπλα σε τέτοια προσπάθεια. Μιλήστε πιο δυνατά γιατί θα χρειαστεί να σας απαντήσω. Ναι, καταρχήν να σας